Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε νέο επεισόδιο Γυρίζοντας. Αφήσαμε πίσω μας τα χωριά της Φωκίδας και της Αρκαδίας και πιάσαμε θάλασσα. Πού είμαστε εδώ? Εδώ, σε αυτό το νησί, ο Δίας έκρυβε την ερωμένη του από την Ήρα. Μα πώς τη λέγαν την ερωμένη του? Πώς αλλιώς? Έγινα. Εμείς όμως εδώ δεν ήρθαμε για να κρυφτούμε, ήρθαμε για να ξεναγηθούμε σε κάθε γωνιά του νησιού και μαζί να απολαύσουμε την ωραιότερη Αίγινα που όλοι εμείς ξέρουμε και όλοι αγαπάμε. Καλή σας απόλαυση! Η Αίγινα είναι το δεύτερο μεγαλύτερο νησί του Αργοσαρονικού. Ένας ευχάριστος προορισμός ακόμα και για χειμώνα. Και αυτό ακριβώς κάναμε. Ακούγοντας Αίγινα, τρία πράγματα έρχονται στο μυαλό σου. Η πολύ μεγάλη ιστορία της, ως η πρώτη πρωτεύουσα του νεοσύστατου ελληνικού κράτους, η θρησκευτικότητά της, αλλά και η παραγωγή σε φιστίκι. Περπατώντας στα γραφικά σοκάκια της, ζεις ταυτόχρονα την ιστορία των κτηρίων που άφησε κληρονομιά ο Ιωάννης Καποδίστριας. Το Καποδιστριακό Ορφανοτροφείο, το Ευνάρδιο, το Κυβερνείο, την Μητρόπολη της Αίγινας, αλλά και τον πύργο του Μάρκελου. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά κτίρια εδώ στην Αίγινα, ο πύργος του Μάρκελου. Χτίστηκε περί το 1802 από τον Σπύρο Μάρκελο, ο οποίος ήταν οπλαρχηγός Επανάστασης, αλλά και βουλευτής εδώ του νησιού. Σε αυτόν εδώ τον πύργο έχουν στεγαστεί υπουργικά γραφεία, το Ταμείο του Κράτους, πολλές κυβερνητικές υπηρεσίες, όταν εδώ πέρα ήταν η πρώτη πρωτεύουσα της νεότερης ιστορίας μας. Επιστρέφοντας από την Ευρώπη, τον Απρίλιο του 1933, ο Νίκος Καζαντζάκης πηγαίνει στην Αίγινα. Την άνοιξη του 1937, το ζεύγος Καζαντζάκη εγκαθίσταται ενώ το σπίτι είναι ακόμα ημιτελές. Στο κουκούλι, όπως το αποκαλούσε, θα μείνει μέχρι το 1946. Εκεί έχουν φιλοξενηθεί ο Σικελιανός, ο Πρεβελάκης, ο Κακρίδης. Σε αυτό το σπίτι, ο Νίκος Καζαντζάκης έγραψε μεγάλο μέρος του έργου του. Περπατάμε μέσα στην παλαιά χώρα και πραγματικά εμένα, επειδή είμαι και Λάκωνας, μου θυμίζει πάρα πολύ τον Μιστρά. Είμαστε στην παλαιά χώρα. Εδώ ήταν η πρωτεύουσα του νησιού τον 9ο αιώνα μετά Χριστόν και ο λόγος που ήταν τόσο ψηλά η πρωτεύουσα ήταν διότι κάτω στο λιμάνι που λέμε
είχαν τεράστιο κίνδυνο από τους πειρατές. Το 1537 ο γνωστός σε όλους μας πειρατής Μπαρμπαρόσα κατέστρεψε όλη αυτή την πόλη. Σήμερα έχει 35 εκκλησάκια που άλλα έχουν φτιαχτεί και άλλα ακόμα τα δουλεύει η αρχαιολογία, και δεν είναι τυχαίο ότι την περιοχή εδώ την φωνάζουν ο Μιστράς της Αίγινας. Εμένα πραγματικά μου τον θυμίζει απόλυτα. Τα σημαντικότερα αξιοθέατα της Αίγινας είναι εδώ ακριβώς που βρισκόμαστε. Ο Άγιος Δεκτάριος. Ο Άγιος Δεκτάριος γεννήθηκε στη Θράκη το 1876 και έφυγε από τη ζωή το 1920. Ήταν από πολύ φτωχή οικογένεια και στα 13 του χρόνια έφυγε για την Κωνσταντινούπολη. Εκεί δούλεψε σε εταιρεία με καπνά και πέρναγε δύσκολα. Τον χτυπάγανε, του φερόντουσαν άσχημα και δεν είχε και πολλά λεφτά ώστε να μπορεί να συντηρεί την οικογένειά του στην Ελλάδα. Όμως, μετά από λίγο καιρό, και αφού ένας έμπορος είδε το πόσο άσχημα πέρναγε, τον πήρε στη δικιά του δούλεψη και έτσι, μετά από λίγα χρόνια, ο Άγιος Δεκτάριος μπόρεσε και πήγε στοιχείο ώστε να γίνει δάσκαλος. 1876, στα 20 του χρόνια, χειροτονήθηκε διάκος και μετέπειτα ήρθε στην Αθήνα και έγινε διευθυντής της Ριζαρίου Σχολής. Το 1908 ήρθε στην Αίγυπτο, όπου ήθελε να δημιουργήσει την Ακρόπολη της Ορθοδοξίας. Και όπως όλοι μπορείτε να καταλάβετε, τα κατάφερε και δημιούργησε αυτήν την Ακρόπολη της Ορθοδοξίας. Βλέπετε πως είμαστε μέσα στον Άγιο Νεκτάριο και έχουν ανακαίνιση και μπορούμε βέβαια να θαυμάσουμε αυτό το μεγαλείο της Ορθοδοξίας. Βρισκόμαστε στο ναό της Αθηνάς Αφέας και ακούστε μια τρελή ιστορία που έχει συμβεί εδώ. Ο βασιλιάς της Κρήτης ο Μήνος γούσταρε πολύ την Βρυτόμαρτη. Έτσι λοιπόν εκείνη, για να γλιτώσει από εκείνον, έπεσε στη θάλασσα. Την βρήκαν κάτι ψαράδες και την έφεραν στην Αίγινα. Έλα όμως που και κάποιος ψαράς γούσταρε και αυτό στη Βρυτόμαρτη και αυτή τροχάλα και εξαφανίστηκε. Έτσι λοιπόν, όταν ψάχναν να τη βρούνε, αυτή είχε κρυφεί στο ιερό άλσος της Άρτεμις και εξαφανίστηκε. Όταν πήγανε λοιπόν να τη βρούνε, βρήκανε ένα άγαλμα εκεί. Έτσι λοιπόν ονομάσαν τον ναό Αφέας, που σημαίνει άφαντη. Το 1800 περίπου, 11, κάποιος Γερμανός και κάποιος Άγγλος αρχαιολόγος κάνανε εδώ έρευνες και τι τυχαίο πλέον για όλους τους αρχαιολογικούς χώρους της πατρίδας μας, πήραν πράγματα και αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε μουσείο στην Γερμανία. Καθόλου τυχαίο, θα μου πείτε.
Δεν νομίζω να έχει ξανασυμβεί. Θαυμάστε όμως αυτόν τον απίστευτο ναό. Ο Ιερώνυμος, κατά κόσμον Βασίλειος Αποστολίδης, γεννήθηκε το 1883 στην Καπαδοκία. Μετά τη Μικρασιατική καταστροφή ήρθε στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στην Αίγινα. Στην αρχή της ιερατείας του είδε ένα φοβερό δράμα, ώστε έγινε η αφορμή να πάυσει να ιερουργεί και αποσύρθηκε στο ιδιόκτητο ησυχαστήριό του στον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου. Άλλοτε αποσύρονταν στον ιδιαίτερο κρυφό τόπο εντός του ησυχαστηρίου που θύμιζε τους λαξευμένους διαδρόμους της πατρίδας του. Ο γέροντας Ιερώνυμος κοιμήθηκε στις 3 Οκτωβρίου του 1966 και το σκήνομά του τάφηκε στην Αίγινα, στο ιερό ησυχαστήριό του. Ο λόφος της Κολώνας αποτελούσε την Ακρόπολη του νησιού από τους προϊστορικούς χρόνους. Ένα από τα σημαντικότερα κτίσματα του αρχαιολογικού χώρου της Κολώνας ήταν ο ναός του Απόλλωνα, όπου διασώζεται μόνο η μία κολόνα. Κάτω από την περιοχή της Κολώνας βρίσκονταν ο κρυπτός λιμένας, όπου οι Αιγινίτες έκρυβαν τις τριήρεις τους. Η κολόνα συνδέεται με το Αρχαιολογικό Μουσείο της Αίγινας, όπου είναι ανοιχτό για το κοινό. Και βέβαια από εδώ που ξεκινήσαμε το πρωί, εδώ και θα τελειώσουμε, για να μην χαλάσει και το γούρι. Όλα αυτά που σας δείξαμε σε αυτό το επεισόδιο στην Αίγινα, είμαστε σίγουροι πως σας δώσαμε το ερέθισμα να επισκεφτείτε το νησί, όπως δεν το έχετε κάνει ήδη, και να απολαύσετε όλες τις ομορφιές του νησιού. Είναι σίγουρο ότι δεν μπορείς να δεις τα πάντα μέσα σε λίγες ώρες, όμως αξίζει να έρθετε και να επισκεφτείτε την Αίγινα. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, αφήστε και σχόλια να μας πείτε τις δικές σας εντυπώσεις από την Αίγινα ή να μας προτείνετε κάποιους άλλους προορισμούς. Μέχρι το επόμενο γυρίζοντας, να είστε γεροί και αισιόδοξοι.